πάρα πολύ να εξαργύρωσαν την όποια συμμετοχή τους με ποικίλους τρόπους, αλλά νιώθουμε ότι υπάρχουμε αρκετοί, πάρα πολλοί, που αντισταθήκαμε στους πειρασμούς, κρατάμε και θα κρατάμε ακόμα. Το 1974, στην πρώτη επέτειο, πάνω στην πύλη του Πολυτεχνείου, ένας λαϊκός ποιητής κόλλησε ένα ποίημά του. Το διάβασα λοιπόν και το ρούφιξα, μου μείνε. Και όποτε έρχεται και δένει από τότε, κυρίως στα σχολεία, νιώθω ότι αξίζει να το πω. Τώρα πάλι αυτό ένιωσα και είπα να σας το πω. Δίποδα της γης σκουλίκια, ντρέπομαι και να σας πείσω. Όμως θα να το ξέρω με χαρά και τη ζωή μου, μήπως και σας αφυπνήσω. Μέσα στα άδεια σας τα πιάτα συνεχώς διοργάτε πως δεν έχετε να φάτε. Μα όταν πρόκειται για αγώνες, τρέχετε και να κρυφτείτε κι ας πεινάτε, κι ας πεινάτε. Έως πότε σε ζητιάνοι θα γυρεύουμε βοήθεια από τα ξένα τα αλόνια, αν προδώσουμε τα νιάτα, τότε οι ξένοι θα μας στέλνουν μονοσφαίρες και κανόνια και μνημόνια. Αντισταθείτε σε αυτόν που χτίζει ένα μικρό σπιτάκι και λέει καλά είναι εδώ. Αντισταθείτε σε αυτόν που γύρισε πάλι και λέει δόξα σε ο Θεός. Αντισταθείτε στον περσικό τάπητα των πολυκατοικιών, στον κοντό άνθρωπο του γραφείου, στην εταιρεία εισαγωγέ-εξαγωγέ, στην κρατική εκπαίδευση, στο χώρο, σε μένα ακόμα που σας ιστορώ. Αντισταθείτε σε αυτόν που χαιρετάει από την εξέδρα ώρες ατέλειωτες τις παρελάσεις, σε αυτή την άγονη κυρία που μοιράζει Σμύρνα, σε μένα ακόμα που σας ιστορώ. Αντισταθείτε πάλι σε αυτούς όλους που λέγονται μεγάλοι. Στον πρόεδρο του εφετείου αντισταθείτε. Στις μουσικές, τα τούμπανα και τις παράτες. Σ' όλα τα ανώτερα συνέδρια που φλιαρούνε, πίνουν καφέδες, σύνεδροι, συμβουλατόροι. Σ' όλους που γράφουν λόγους για την εποχή δίπλα στη χειμωνιάτικη θερμάστρα. Στις κολακίες, τις ευχές, τις τόσες υποκλήσεις από γραφιάδες και δειλούς για το σοφό αρχηγό τους. Αντισταθείτε στις υπηρεσίες των αλλοδαπών και διαβατηρίων, στις φοβερές σημαίες των κρατών και τη διπλωματία, στα εργοστάσια πολεμικών υλών, σε αυτούς που λένε λυρισμό τα ωραία λόγια, στα φούρια, στα γλυκερά τραγούδια με τους θρύλους, στους θεατές, στον άνεμο, σε όλους τους αδιάφορους και τους σοφούς, στους άλλους που κάνουν το φίλο σας, ως και σε μένα. Σε μένα ακόμα που σας ιστορώ, αντισταθείτε. Τότε μπορεί βέβαιοι να περάσουμε προς την ελευθερία. Και εσύ λοιπόν στέκεσαι έτσι βουβός, με τόσες παρετήσεις, από φωνή, από τροφή, από άλογο, από σπίτι. Στέκεις απέσια βουβός σαν πεθαμένος. Ελευθερία ανάπηρη πάλι σου τάζω.
Ήσαν σε μια γωνιά κι ήσουν νέο παλικάρι. Σε στήσαν σε μια γωνιά κι ήτανε τέσσερις φαντάρι. Σε στήσαν σε μια γωνιά και σημαδέψαν την καρδιά σου. Σε στήσαν σε μια γωνιά κι ήταν πρωί και παγωνιά. Σε καρτερούσε η ζωή και μια παραδουλεύτρα μάνα και έγινε σκήνο το πρωί κόκκινο κρίνο στην Αλάνα. Σε μια γωνιά ήταν κι η μοίρα σου παρέχει. Σε στήσαν σε μια γωνιά κι είχε κι ο χάροντας του φέκι. Σε στήσαν σε μια γωνιά και τους κοιτούσες και γελούσες. Σε στήσαν σε μια γωνιά κι ήταν πρωί και παγωνιά. Καρτερούσε η ζωή και μια παραδουλεύτρα μάνα και έγινε σκήνο το πρωί κόκκινο κρίνο στην Αλάνα. Σε καρτερούσε η ζωή και μια παραδουλεύτρα μάνα και έγινε σκήνο το πρωί κόκκινο κρίνο στην Αλάνα.